Μεταξύ των ωραιότερων παραμυθιών και παραδόσεων που έχουμε στην κατοχή μας, οι ιστορίες φιλίας μεταξύ παιδιών και ζώων ξεχωρίζουν. Οι άνθρωποι συνηθίζουν να αγαπούν και να προστατεύουν τα κατοικίδια τους ως μέλη της οικογένειάς τους. Αντίστοιχα, δεν είναι απίθανο και για τα ζώα να υιοθετούν μωρά άλλων ζώων, ακόμα και ανθρώπων, και να τα μεγαλώνουν με αγάπη. Αλλά, όταν ζώα με εντελώς διαφορετικό ταμπεραμέντο και προδιάθεση συμβιώνουν και ζουν ειρηνικά μαζί, τότε δεν γίνεται να μην τραβήξουν την προσοχή μας. Δεν είναι τυχαίο που ο μύθος των αδελφών Ρωμήλου και Ρέμου, ιδρυτών της Ρώμης, οι οποίοι εγκαταλείφθηκαν στον ποταμό Τίβερη και σώθηκαν χάρη σε μία λύκαινα που τα θύλασε, επιβίωσε για πολλούς αιώνες ως αληθινός. Στη σύγχρονη εποχή, η πιο γνωστή ιστορία είναι αυτή του Μόγλι, του αγοριού της ζούγκλας. Οι περισσότεροι τη γνωρίζουν μέσα από τις παιδικές ταινίες της Disney. Κάποιοι γνωρίζουν ότι ο χαρακτήρας προέρχεται από το έργο του συγγραφέα Rudyard Kipling με τίτλο «Το βασίλειο της ζούγκλας». Πόσοι όμως γνωρίζουν ότι ο συγγραφέας εμπνεύστηκε το χαρακτήρα από μια αληθινή ιστορία? Το 1867, μια ομάδα κυνηγών βρισκόταν στη ζούγκλα του Μπουλατσάχρ της πολιτείας Ούταρ Πραντές στην Ινδία, όταν εντόπισε μια γέλη λύκων, την οποία συνόδευε ένα μικρό αγόρι που περπατούσε στα 4. Οι κυνηγοί ακολούθησαν τους λύκους σε μια σπηλιά και αποφάσισαν να τους εξολοθρεύσουν. Έτσι, άναψαν φωτιά στην είσοδο της σπηλιάς και ανάγκασαν τους λύκους να εξέλθουν από αυτήν. Ένας-ένας, οι λύκοι άρχισαν να βγαίνουν και οι κυνηγοί τους σκότωσαν. Στη συνέχεια, εισήλθαν προσεκτικά στη σπηλιά, από όπου άκουγαν ένα πλάσμα να γρυλίζει. Οι κυνηγοί προσέγγισαν το πλάσμα, έτοιμοι να πυροβολήσουν, καθώς νόμιζαν ότι ήταν ένας μικρός λύκος. Αυτό που βρήκαν όμως δεν ήταν λύκος, αλλά το μικρό παιδί που είχαν δει νωρίτερα. Γρήγορα όμως διαπίστωσαν πως το αγόρι λειτουργούσε περισσότερο σαν ζώο παρά σαν άνθρωπος. Επρόκειτο για μια περίπτωση άγριου παιδιού. Ο όρος άγριο παιδί χρησιμοποιείται για ένα παιδί που έχει ζήσει απομονωμένο από την ανθρώπινη επαφή από πολύ νεαρή ηλικία και έτσι έχει ελάχιστη ή καθόλου εμπειρία ανθρώπινης φροντίδας, συμπεριφοράς ή ανθρώπινης γλώσσας. Πολλά από αυτά τα παιδιά έχουν υποστεί σοβαρή κακοποίηση προτού εγκαταλειφθούν ή το σκάσουν. Συγκεκριμένα, η Ινδία εκείνη την εποχή είχε αρκετές περιπτώσεις άγριων παιδιών, τα οποία μεγάλωσαν σε δάση και ζούγκλες υπό την συντροφιά ζώων. Οι κυνηγοί δεν ήθελαν να αφήσουν το αγόρι μόνο του στη ζούγκλα και το πήραν μαζί τους στην πόλη Άγκρα, όπου οι κάτοικοι έσπευσαν να δουν το τρόπαιο του κυνηγιού. Ένα πλάσμα καλυμμένο με βρωμιά και ζωήφια, που με τα βίας φαινόταν το πρόσωπό του από τα μακριά και ατιμέλητα μαλλιά του. Το παιδί ήταν ιδιαίτερα επιθετικό και απαιτούσε συνεχή επιτήρηση για να μην βλάψει κάποιον ή να επιχειρήσει να αποδράσει. Οι κυνηγοί δεν ήξεραν τι να το κάνουν και γι' αυτό το παρέδωσαν στο ορφανοτροφείο της αποστολής της Σικάντρα. Εκεί οι ιεραπόστολοι τον βάφτισαν και του έδωσαν το όνομα Ντίνα Σανιτσάρ. Σανιτσάρ στην ινδική γλώσσα σημαίνει Σάββατο και ήταν η μέρα που οι κυνηγοί τους έφεραν το μικρό αγόρι. Ο Ντίνα περπατούσε στα 4, το οποίο ήταν φυσιολογικό, δεδομένου ότι ζούσε με τετράποδους συντρόφους. Το περίεργο ήταν ότι δεν περπατούσε με τα χέρια και τα γόνατα, όπως κάνουν τα μωρά πριν μάθουν να περπατούν, αλλά με τους αγκώνες και τα γόνατα. Φαίνεται ότι ήταν πιο εύκολο να μετακινείται, έχοντας τους πύχες του στο έδαφος, παρά τους αδύναμους καρπούς του. Όλες οι ενδείξεις έδειχναν ότι το αγόρι το είχαν μεγαλώσει λύκοι. Ο Ντίνα επικοινωνούσε μόνο με ουρλιαχτά και γρυλίσματα, ενώ αγνοούσε βασικές ανθρώπινες αντιδράσεις, όπως το γέλιο και το κλάμα. Επιπλέον, η ζωή του με τους λύκους έβλαψε ανεπανόρθωτα την αίσθηση της ακοής του, καθιστώντας τον σχεδόν κουφό. Όταν οι ιεραπόστολοι επιχείρησαν να του βάλουν ρούχα, άρχισε να μένεται σαν άγριο ζώο και τα έκανε κομμάτια. Το μόνο φαγητό που έτρωγε στην αρχή ήταν ομό κρέας, το οποίο πρώτα επιθεωρούσε, όπως και τα υπόλοιπα γεύματα, αποκλειστικά με τη μυρωδιά. Επιπλέον, κρατούσε τα κόκαλα και τα χρησιμοποιούσε για να κονίζει τα δόντια του. Αυτό είχε ως αποτέλεσμα οι υπεύθυνοι του ορφανοτροφείου να αρχίσουν να τον αποκαλούν παιδί λύκο. Η προηγούμενη άγρια ζωή του και η ιδιοσυγκρασία που ανέπτυξε εμπόδισαν την κοινωνικοποίησή του και έμπλεκε συνέχεια σε καυγάδες με άλλα παιδιά και το προσωπικό. Με τον καιρό άρχισε να συμπεριφέρεται λιγότερο επιθετικά, χωρίς όμως να χάσει εντελώς τα ζωώδη ένστικτά του. Τα επόμενα χρόνια έγινε μεγάλη προσπάθεια ώστε ο Ντίνα να ενταχθεί στην κοινωνία των ανθρώπων και να φέρεται όπως εκείνη. Δυστυχώς δεν ήταν τόσο απλό για αυτόν να προσαρμοστεί στη νέα του ζωή.
Όπως κοινικά σημείωσε ο επικεφαλής του ορφανοτροφείου εδεσιμότατος Έρχαρντ, ο Ντίνα έδειξε ορισμένα σημάδια ανοησίας, αν και παρουσίασε κάποιο επίπεδο λογικής. Έγιναν αρκετές προσπάθειες να του μάθουν πώς να διαβάζει, να μιλάει και να γράφει, αλλά δεν έμαθε ποτέ τίποτα από αυτά. Επίσης, ποτέ δεν μπόρεσε να μιλήσει. Παρ' όλα αυτά, με την πάροδο των ετών, ο Ντίνα έκανε κάποια μικρά βήματα προόδου. Έμαθε να πίνει νερό από κούπα και να περπατάει στα δύο πόδια, αν και εντελώς άγαρμα. Έπαψε να αντιδράει όταν του έβαζαν ρούχα και άρχισε να καταλαβαίνει την ανθρώπινη γλώσσα σε επίπεδο παρόμοιο με έναν εκπαιδευμένο σκύλο. Όμως, δεν έδειξε κανένα ενδιαφέρον να αναπτύξει δεσμούς με ανθρώπους. Μοναδική εξαίρεση αποτέλεσε ένα άλλο άγριο παιδί που βρέθηκε και μεταφέρθηκε στο ίδιο ορφανοτροφείο. Ο Ντίνα αναγνώρισε ότι το αγόρι ήταν σαν αυτόν και άρχισε να του κάνει παρέα. Μάλιστα, του έμαθε και να πίνει νερό από κύπελο. Σύντομα όμως, το αγόρι αρρώστησε σοβαρά. Ο Ντίνα παρέμενε δίπλα από το κρεβάτι του και του έκανε παρέα μέχρι που πέθανε. Όταν έγινε αυτό, ο Ντίνα έδειξε με το δάκτυλο πρώτα τον εαυτό του, έπειτα τον νεκρό αγόρι και τέλος τον ουρανό, προκαλώντας συγκίνηση στους Ιεραπόστολους που το εξέλαβαν ως δείγμα ότι ο Ντίνα κατάλαβε κάποια πράγματα από τις συνεχείς διδαχές τους για τον χριστιανισμό. Όμως, αυτό έμελε να είναι το ταβάνι του Ντίνα όσον αφορά την επικοινωνία και την αλληλεπίδραση με άλλους ανθρώπους. Οι ειδικοί που μελέτησαν παρόμοιες περιπτώσεις συμπέραναν ότι η ικανότητα αφομοίωσης ενός γλωσσικού κώδικα επικοινωνίας αναπτύσσεται κατά τα πρώτα στάδια της ζωής ενός ατόμου. Όταν οι κυνηγοί βρήκαν τον Ντίνα σε ηλικία 6 ετών, ήταν πλέον αργά για να μάθει κάτι περισσότερο από τα ουρλιαχτά και τα γρυλίσματα που έμαθε να χρησιμοποιεί από την πρώτη του οικογένεια. Μία αναλυτική περιγραφή του Ντίνα έχουμε από τον εδεσιμότατο Βάλεντάιν, ο οποίος τον μελέτησε τα τελευταία χρόνια της ζωής του. Το κεφάλι του είναι μικρό, το μέτωπό του ασυνήθιστα χαμηλό και συσπασμένο, ενώ τα μάτια του, σε αναλογία με το κεφάλι και το πρόσωπό του, είναι μεγάλα και γκριζοπού χρώματος, ανήσυχα και στραβά. Έχει ένα μικρό, λεπτό, ζαρωμένο πρόσωπο, στο οποίο υπάρχουν ένα ή δύο μεγάλα σημάδια, αναμφίβολα από σοβαρά δαγκώματα. Αυτά βρίσκονται επίσης και σε άλλα μέρη του σώματός του και είναι εμφανή σημάδια της σκληρής μεταχείρισης στην οποία υποβλήθηκε, άθελά του, όταν ζούσε στη σπηλιά με τους αμήλυτους συντρόφους του. Το ύψος του, όταν στέκεται όρθιος, είναι 1,58. Στο περπάτημα σηκώνει τα πόδια του σαν να βαδίζει σε βρεγμένο γρασίδι και όταν κινείται, σε όλους τους μύες του σώματός του φαίνεται να υφίσταται μια σειρά από τραντάγματα, ενώ τα χέρια του είναι τεντωμένα με τέτοιον τρόπο ώστε να δίνουν την εντύπωση ότι τον βοηθούν ουσιαστικά στην πρόοδό του. Το κεφάλι του είναι επίσης συνεχώς σε κίνηση, γυρίζοντας από τη μία πλευρά στην άλλη με μεγάλη ταχύτητα, ενώ το μάτι του, που έχει πάντα μία πεινασμένη έκφραση, αστράφτει σαν να περιμένει επίθεση από κάποιον αόρατο εχθρό. Όταν το βλέπει κανείς από πίσω καθώς περπατά ή όταν στέκεται μπροστά του με το κεφάλι κεκλειμένο προς τη μία πλευρά, να γουρλώνει τα μεγάλα γκρίζα μάτια του, να χτυπά το στομάχι του για να δείξει ότι πεινάει ή να μιμείται το κάπνισμα ενός τσιγάρου που του αρέσει πολύ, να χαμογελάει και να βγάζει άναρθρους και ακατανόητους ήχους, σίγουρα παρουσιάζει μια περίεργη εμφάνιση. Όπως αναφέρθηκε και στην περιγραφή, το μοναδικό πράγμα που κατάφερε να αντιγράψει πλήρως από τους ανθρώπους ήταν το κάπνισμα. Μοιήθηκε αρκετά νέος σε αυτό και γρήγορα έγινε μανιακός καπνιστής. Δυστυχώς, αυτό επιβάρυνε αρκετά την υγεία του και το 1895, λίγο καιρό μετά το θάνατο του φίλου του, ο Ντίνα πέθανε από φυματίωση σε ηλικία 34 ετών. Μπορεί ο Ντίνα να είχε μια σύντομη ζωή, όμως η ιστορία του επιβίωσε σε μια ωρεοποιημένη εκδοχή της χάρη στο συγγραφέα και ερευνητή Rudyard Kipling, ο οποίος βρισκόταν στην Ινδία την εποχή που ανακαλύφθηκε το αγόρι και εμπνεύστηκε από την ιστορία του, κάνοντάς την γνωστή σε όλον τον κόσμο. Αν σας άρεσε το βίντεο, κάντε like, αφήστε ένα σχόλιο και εγγραφείτε στο κανάλι για περισσότερες ιστορίες. Ευχαριστώ για την παρακολούθηση και τα λέμε την επόμενη φορά.